Αυτό που κρατάω στα χέρια μου είναι ένα χρήσιμο αντιβιωτικό. Αλλά με λάθος χρήση μπορεί να γίνει μια βόμβα για τη σωματική μας αλλά και την ψυχική μας υγεία. Η κατάχρηση των αντιβιωτικών δεν είναι η μοναδική βόμβα που ρίχνουμε οικειοθελώς στην υγεία μας. Υπάρχουν και άλλες πολλές καθημερινές συνήθειες που μας οδηγούν στο ίδιο αποτέλεσμα. Όλες έχουν ένα κοινό στόχο: το εταιρικό μας μικροβίωμα. Το ερώτημα είναι ποια είναι η σχέση του εταιρικού μικροβιώματος με τη συνολική μας υγεία, με ποιους τρόπους διαταράσσεται η σχέση αυτή και τι μπορούμε να κάνουμε για να οχυρωθούμε απέναντι σε μελλοντικές επιδρομές στο εταιρικό μικροβίωμα. Από εδώ και πέρα στο βίντεο, κάθε φορά που θα λέω τη λέξη εταιρικό μικροβίωμα, θα κατεβάζετε μία τζούρα κεφίρ. Αν παρατηρήσατε στον τίτλο, χαρακτηρίζω το εταιρικό μικροβίωμα ως δεύτερο εγκέφαλο. Κρατήστε το αυτό. Το λόγο θα τον δείτε στη συνέχεια. Αν πραγματικά θέλετε να μάθετε τι συμβαίνει μέσα στο έντερό σας, θα πρέπει να βάψετε τα κακά σας μπλε. Σωστά ακούσατε. Αν φάτε ένα κέικ το οποίο βάφτηκε με ειδική μπλε χρωστική, τότε τα κακά σας θα γίνουν μπλε φυσιολογικά μέσα σε 28 ώρες. Περίπου. Αν πάρει παραπάνω χρόνο, τότε κατά πάσα πιθανότητα κάτι τρέχει με το μικροβίωμα του εντέρου σας. Μόλις πρόσφατα, οι επιστήμονες αρχίσαν να αντιλαμβάνονται τη σημασία του εταιρικού μικροβιώματος. Και αυτό θα μπορούσε να σημάνει την έναρξη μιας χρυσής εποχής για τη συνολική μας υγεία. Απόδειξη αυτού είναι ότι βλέπουμε παντού γύρω μας διαφημίσεις για προβιωτικά, πρεβιωτικά, συμβιωτικά. Παρ' όλα αυτά, ελάχιστα γνωρίζουμε για τον ακριβή τρόπο δράσης τους. Για πολλούς επιστήμονες, το εταιρικό μικροβίωμα θεωρείται ξεχωριστό όργανο διότι κληρονομείται και είναι απαραίτητο για τη ζωή. Αλλά αυτή η άποψη δεν χαίρει οικουμενικής αποδοχής στην επιστημονική κοινότητα. Το μικροβίωμα του εντέρου ζυγίζει περίπου 2 κιλά και είναι μεγαλύτερο από τον εγκέφαλο ενός μέσου ανθρώπου. Αποτελεί μια πολύ ποικιλόμορφη κοινωνία μικροβίων και ιών, η οποία περιέχει συνολικά τουλάχιστον 150 φορές περισσότερα γονίδια από το ανθρώπινο γονιδίωμα. Εκτός από το μικροβίωμα του εντέρου, υπάρχει και το αντίστοιχο του δέρματος, του στόματος, των πνευμόνων, των ματιών και των αναπαραγωγικών οργάνων της γυναίκας. Τα διάφορα αυτά μικροβιώματα αναπτύχθηκαν και εξελίχθηκαν αρχής γενομένοι στην ανατολή του ανθρωπίνου είδους. Ωστόσο, το μικροβίωμα του εντέρου είναι το σημαντικότερο απ' όλα, διότι επηρεάζει την υγεία μας όχι μόνο άμεσα, αλλά και μακροπρόθεσμα. Το μικροβίωμα του εντέρου είναι απίστευτα πολύπλοκο και διαφέρει από άνθρωπο σε άνθρωπο. Ακόμα και σήμερα, δεν γνωρίζουμε την πλήρη σύστασή του, αφού οι επιστήμονες έχουν καταφέρει να απομονώσουν μόνο το 30% του συνόλου των μικροβίων που το απαρτίζει. Όπως και να έχει, το μικροβίωμα του εντέρου είναι σαν ένα ζωντανό όργανο, το οποίο αν το φροντίσουμε, τότε θα μας φροντίσει και αυτό. Για παράδειγμα, πολλές ψυχολογικές καταστάσεις που βιώνουν καθημερινά οι άνθρωποι, όπως η ανησυχία και η κατάθλιψη, φαίνεται ότι ελέγχονται και από το εταιρικό μικροβίωμα. Όπως άλλωστε συμβαίνει και με την όρεξή μας γενικά και την ποιότητα της πέψης των φαγητών που τρώμε. Μια άλλη μεγάλη αλήθεια είναι ότι ασκεί έλεγχο στο νοσοποιητικό μας σύστημα. Στην ουσία, το εταιρικό μικροβίωμα ελέγχει το νοσοποιητικό μας σύστημα στέλνοντας σήματα ενεργοποίησης του από τις τροφές που λαμβάνει, μια και το μεγαλύτερο κομμάτι του βρίσκεται στο έντερο. Μας βοηθά λοιπόν να καταπολεμάμε λοιμώξεις όπως για παράδειγμα ο κορονοϊός, καθώς και αρχόμενους καρκίνους πριν ακόμα γίνουν απειλητικοί. Οι μελέτες δείχνουν ότι όσο πιο πολλά είδη μικροβίων απαρτίζουν το έντερό μας, τόσο πιο υγιείς είμαστε. Κάπου εδώ τα πράγματα αρχίζουν και χαλάνε. Όσο η ανθρώπινη δραστηριότητα μεταφέρθηκε από τα φυσικά σε πιο αστικά και βιομηχανικά περιβάλλοντα, τόσο η βιοποικιλότητα του εντερικού μικροβιώματος άρχισε να φθήνει. Αυτή η πτώση της ποιότητας και της σύστασης του εντερικού μικροβιώματος ονομάζεται δυσβίωση του εντέρου. Τα τελευταία 80 χρόνια, με την ανακάλυψη των αντιβιωτικών και την μετέπειτα κατάχρησή τους, επήλθε μια ραγδαία απώλεια των εντερικητικών μικροβίων από γενιά σε γενιά. Ως γνωστόν, περνάει από τη μητέρα στο παιδί το μικροβίωμα κατά τη διάρκεια του τοκετού. Θυμάστε αυτό που λέγαμε για τα αναπαραγωγικά όργανα της γυναίκας. Το ίδιο συμβαίνει και με το μητρικό γάλα, την επαφή του νεογνού με το δέρμα της μαμάς. Γίνεται δηλαδή μια διαρκής μεταφορά ευεργετικών μικροβίων με πολλούς τρόπους αμέσως με το που γεννιέται το μωράκι. Φαίνεται όμως ότι με την πάροδο των τελευταίων δεκαετιών το μικροβίωμα γενικά μειώθηκε σε ποσότητα και σε ποιότητα. Δεν γνωρίζουμε αν το αίτιο ήταν αποκλειστικά ο τρόπος ζωής, ή η δίαιτά μας, ή τα αποστηρωμένα εντός εισαγωγικών σπίτια μας, ή η κατάχρηση των αντιβιωτικών όπως έδειξα στην αρχή. Ενδιαφέρον αποτελεί το γεγονός ότι λείπουν ουσίες, παύλα ενεργοποιητές του νοσοποιητικού συστήματος, στους πληθυσμούς των ανεπτυγμένων χωρών, οι οποίες όμως ενεργοποιητές είναι παρόντες στους πληθυσμούς των αναπτυσσόμενων.
Ποιες λοιπόν είναι οι επιπτώσεις όλων αυτών που είπαμε? Ίσως όλα αυτά να είναι η υποκείμενη αιτία για πολλά χρόνια νοσήματα που ταλανίζουν τη σύγχρονη κοινωνία. Για παράδειγμα, το άσθμα, διάφορες αλλεργίες όπως οι τροφικές αλλεργίες και η ατοπική δερματίτιδα, ο διαβήτης τύπου 2 και τα αυτοάνοσα νοσήματα. Και λέω ίσως, διότι επιδημιολογικά αυτή η θεωρία είναι δύσκολο να αποδειχθεί. Αυτό συμβαίνει διότι οι άνθρωποι πριν 100 χρόνια πέθαναν κατά εκατομμύρια από σοβαρές λοιμώξεις και κανένας δεν έδινε σημασία σε αυτές τις χρόνιες παθήσεις που αναφέραμε, ούτε τις κατέγραφαν όπως κάνουμε σήμερα. Η σύγχρονη καταγραφή όμως έδειξε ότι υπάρχει μείωση της βιοποικιλότητας του εντερικού μας μικροβιώματος και αυτό είναι αδιαφυσβήτητο γεγονός. Τι δουλειά κάνουν όμως τα μικρόβια αυτά και είναι τόσο απαραίτητα? Εν ολίγης κάνουν όσα δεν μπορεί να κάνει το ίδιο το έντερο. Πιο συγκεκριμένα, απελευθερώνουν θρεπτικά συστατικά από τις τροφές, ειδικά φυτικής προέλευσης, που περιέχουν εκτός από ίνες και πολυφενόλες, ενώ απελευθερώνουν βιταμίνη όπως η βιταμίνη D. Ζουν καταναλώνοντας συστατικά που δεν μπορεί να διασπάσει το γαστροεντερικό μας, παράγοντας παράλληλα βασικούς ενεργοποιητές του μεταβολισμού. Συνθέτουν απαραίτητα λιπαρά οξέα βραχίας αλυσίδας, όπως τα λέμε, που παίζουν σημαντικό ρόλο στην ανοσία. Κρατάνε το παχύ έντερο υγιές και μειώνουν τη φλεγμονή στο σώμα μας γενικά και επιδρούν στο μεταβολισμό της γλυκόζης. Για να το πετύχουν αυτό, το εντερικό μικροβίωμα χρειάζεται 30 γραμμάρια φυτικών ενών την ημέρα, τη στιγμή που οι περισσότεροι από εμάς καταναλώνουμε 10-15, αφού ακολουθούμε μια δίαιτα φτωχή σε ίνες και πλούσια σε ζάχαρη και υπερεπεξεργασμένες τροφές. Για παράδειγμα, στο junk food δεν είναι το λίπος, οι υδατάνθρακες και η πρωτεΐνη που έχει την βλαβερή επίδραση, αλλά τα πρόσθετα χημικά. Οι μελέτες έδειξαν ότι το εντερικό μικροβίωμα δεν μπορεί να διαχειριστεί πρόσθετα, όπως τα τεχνικά γλυκαντικά, ασπαρτάμι και σουκραλόζη, ούτε τους γαλακτοματοποιητές. Οι δε γαλακτοματοποιητές αυτό που κάνουν είναι να συγκολούν τα μικρόβια μεταξύ τους, να τα καθιστούν ανίκανα να επιτελέσουν το έργο τους αφού γίνονται μία μπάλα. Όλες αυτές οι θεωρίες βρίσκονται ακόμα υπό διερεύνηση, αλλά είναι ασφαλές να πούμε ότι οι υπερεπεξεργασμένες τροφές είναι επιβλαβείς για το εντερικό μικροβίωμα και πρέπει να αποφεύγονται. Η μεγάλη ανακάλυψη έγκυται στο γεγονός ότι η κακή υγεία του εντερικού μικροβιώματος σχετίζεται με μια τεράστια γκάμα ποικίλων παθήσεων, από την παχυσαρκία μέχρι εκφυλιστικές, δηλαδή καταστρεπτικές καταστάσεις του εγκεφάλου, την κατάθλιψη, το σύνδρομο ευερέθιστου εντέρου, τη χρόνια φλεγμονή παντού στο σώμα. Πραγματικά, διαλέξτε μια πάθηση, οποιαδήποτε. Το μικροβίωμα σίγουρα θα παίζει κάποιο ρόλο έμεσα ή άμεσα. Στο σημείο αυτό πρέπει να πούμε το εξής. Το να δώσει ένας επιστήμονας μια γενική σύσταση διατροφής και συμπληρωμάτων και να καλύψει τις ανάγκες ολόκληρου του πληθυσμού δεν είναι δυνατό. Αυτό συμβαίνει διότι ο καθένας μας, ανάλογα με τις διατροφικές του συνήθειες, έχει αναπτύξει διαφορετικά μικροβιώματα με διαφορετική σύσταση και γενετικό υλικό. Και γιατί λέμε για το γενετικό υλικό? Πρώτον, διότι αυτό είναι που καθορίζει τι δουλειά κάνει το κάθε μικρόβιο μέσα στο έντερο. Και δεύτερον, είναι τελείως ξεχωριστό από το ανθρώπινο γενετικό υλικό, δηλαδή το ατόμου παύλα ξενιστή. Για παράδειγμα, αν δώσουμε την ίδια τροφή, π.χ. ένα κομμάτι κέικ, αυτό στην αρχή, σε δύο δίδυμα αδέρφια, θα έχουν στις εξετάσεις αίματος τελείως διαφορετική απόκριση. Και για να φανταστείτε ότι τα δίδυμα έχουν περίπου 30% κοινό εντερικό μικροβίωμα. Αυτό έχει μεγάλη σημασία διότι για ασθένειες όπως ο διαβήτης τύπου 2 και η παχυσαρκία δεν αρκεί το δόγμα του ισοζυγίου θερμίδων, αλλά θα πρέπει να λαμβάνεται υπόψη και το μικροβίωμα του εντέρου του κάθε ασθενούς, το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Και πάμε τώρα στην επόμενη πρόκληση. Είναι δυνατόν να αξιολογήσουμε την ποιότητα του εντερικού μας μικροβιώματος? Στην αρχή σας έδωσα έναν τρόπο που θα περιλάμβανε μπλε κακά και κάτι τέτοιο. Αλλά μπορεί να γίνει και με πιο εκλεπτισμένο τρόπο, δηλαδή καλλιέργεια του εντερικού μικροβιώματος. Είναι ένας τρόπος να δούμε τι πραγματικά συμβαίνει στο σώμα μας, αλλά δεν μπορούμε να ξέρουμε τι ακριβώς κάνουν τα μικρόβια που καλλιεργούμε και πώς αντιδρούν στα διάφορα ερεθίσματα. Υπάρχει όμως πρόοδος στον τομέα αυτό και στο μέλλον φαίνεται ότι θα μπορούμε να καταστρώνουμε δίαιτες κατάλληλες για το μικροβίωμα του κάθε ασθενούς χωριστά. Αλλά δεν είμαστε ακόμα εκεί. Αφού λοιπόν τα μικρόβια αυτά είναι τόσο σημαντικά, γιατί δεν αγοράζουμε ένα χάπι προβιωτικών, να το παίρνουμε τακτικά και να λύσουμε όλα μας τα προβλήματα μόνο μιας? Υπάρχουν πολλά σκευάσματα προβιωτικών, αλλά ποιο από όλα είναι το κατάλληλο? Φανταστείτε να έχετε πονοκέφαλο. Το αναμενόμενο είναι να αναζητήσετε ένα χάπι που να αντιμετωπίζει τον πόνο, ένα παυσίπονο. Με τα προβιωτικά όμως δεν γίνεται το ίδιο. Ενώ όντως λαμβάνετε αρκετά ευεργετικά μικρόβια, κανείς δεν σας εγγυάται ότι είναι τα μικρόβια που χρειάζεστε. Αυτό που λείπει λοιπόν είναι η σωστή στόχευση. Γι' αυτό λόγο αυτό πρέπει να είμαστε πολύ φιδωλοί στην τακτική λήψη προβιωτικών και
και προτιμότερο είναι να τα παίρνουμε μαζί με φάρμακα που όντως καταστρέφουν το μικροβίωμα, όπως τα αντιβιωτικά. Γιατί το εντερικό μικροβίωμα θεωρείται δεύτερος εγκέφαλος? Πάμε στο αρχικό ερώτημα. Η ανακάλυψη για την οποία σας μίλησα στην αρχή του βίντεο είναι η συσχέτιση του μικροβιώματος με τον εγκέφαλό μας και τις λειτουργίες του. Κάτι το οποίο αποτελεί αντικείμενο της επιστήμης της διατροφικής ψυχιατρικής και των ψυχοβιωτικών. Ήδη γνωρίζουμε ότι το έντερο έχει το δικό του νευρικό σύστημα που αποτελείται από 100 εκατομμύρια νευρικά κύτταρα, τους νευρώνες. Γνωρίζουμε επίσης ότι υπάρχει ένας νευρικός άξονας εντέρου εγκεφάλου διαμέσου του πνευμονογαστρικού νεύρου, ο οποίος συνεχώς στέλνει νευροδιαβιβαστές που παράγονται στο έντερο, τόσο στον εγκέφαλο όσο και σε άλλα σημεία του σώματος. Οι νευροδιαβιβαστές είναι ουσίες που ελέγχουν όχι μόνο βασικές εγκεφαλικές λειτουργίες, αλλά και τη διάθεσή μας. Μελέτες έδειξαν ότι συγκεκριμένα βακτήρια επηρεάζουν την ποιότητα του ύπνου μέσω της παραγωγής μελατονίνης και ότι η κατανάλωση φυτικών ινών μπορεί να βελτιώσει ανώτερες νοητικές λειτουργίες. Για παράδειγμα, κάποια λιπαρά οξεία που παράγονται στο εντερικό μικροβίωμα έχουν αρκετά όμοια σύσταση με φάρμακα που σταθεροποιούν τη διάθεση. Στο μέλλον, μπορεί να συνταγογραφούμε ειδικές φυτικές ίνες για τη βελτίωση της διάθεσης ορισμένων ασθενών και να μην χρειάζεται να λαμβάνουν τα φάρμακα που έχουν πολλές παρενέργειες. Είδαμε μέχρι τώρα τη σημασία που έχει το εντερικό μικροβίωμα στη γενικότερη υγεία μας, τους κινδύνους που διατρέχει και τις εξελίξεις που μπορεί να φέρει η εξυγίανσή του σε πολλές παθήσεις τόσο του σώματος όσο και της ψυχής. Ας δούμε όμως πώς μπορούμε να ενισχύσουμε με φυσικό τρόπο το εντερικό μας μικροβίωμα, ώστε να πετύχουμε καλύτερη υγεία. Πρώτον, καταναλώστε περισσότερες φυτικές ίνες, ιδανικά 30 γραμμάρια την ημέρα. Βάλτε τα όσπρια και τα πράσινα λαχανικά στη δίαιτά σας. Προσοχή όμως, μην αυξάνετε απότομα την ποσότητα, διότι απότομες αλλαγές δεν είναι εύκολα ανεκτές από το έντερο. Θέλει σιγά σιγά. Δεύτερον, καταναλώστε άφθονα φρούτα καθώς και ποικίλους ξηρούς καρπούς και σπόρους κάθε εβδομάδα. Τρίτον, καταναλώστε τροφές πλούσιες σε πολυφενόλες, όπως η μαύρη σοκολάτα. Αστερίσκο βάζουμε στο κόκκινο κρασί που, αν και είναι πλούσιο σε πολυφενόλες, το αλκοόλ που περιέχει δεν μας αρέσει. Τέταρτον, καταναλώστε προϊόντα ζύμωσης όπως το γιαούρτι με την πέτσα του, το κεφίρ, το κίμτσι για τους λάτρεις της ασιατικής κουζίνας, καθώς και τα παστεριωμένα τυριά, με προσοχή όμως, καθώς πρέπει να γνωρίζουμε την προέλευσή τους. Πέμπτον, καταναλώστε ω3 λιπαρά. Συνδέονται με την καλή υγεία τόσο του εντέρου όσο και του εγκεφάλου. Το ω3 λιπαρά τα συναντούμε, όπως ξέρετε, κυρίως σε ψάρια αλλά και στα καρύδια. Έκτον, αφήστε τα παιδιά να παίξουν στην εξοχή και ας λερωθούν. Είναι μια πολύ καλή διαδικασία εμπλουτισμού του μικροβιώματος και κατ' επέκταση του νοσοποιητικού τους συστήματος. Έβδομον, αποφύγετε την ασπαρτάμη, τη σουκραλόζη, που είναι γνωστά γλυκαντικά, που συναντάμε σε αναψυκτικά με 0 θερμίδες, μια και έχουν βλαπτική δράση στο εντερικό μικροβίωμα. Τέλος, αποφύγετε την άσκοπη χρήση αντιβιωτικών, καθώς, όπως είπαμε, είναι υπεύθυνα για τη μείωση του αριθμού της εντερικής χλωρίδας. Δεν λέω να μην τα λαμβάνουμε, αλίμονο, αλλά όταν χρειάζεται και πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί κατά τη λήψη. Καλό είναι να συνδυάζουμε τη λήψη αντιβίωσης με προβιωτικό συμπλήρωμα. Πείτε μου στα σχόλια αν τρώτε αρκετές φυτικές ίνες την ημέρα, καθώς και πόσες τζούρες κεφίρ κάνατε βλέποντας αυτό το βίντεο. Τέλος, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe στο κανάλι μου, αν θέλετε να δείτε και άλλα τέτοια βίντεο. Για πιο εξειδικευμένα ορειλά θέματα, πατήστε κάπου εδώ. Ενώ για θέματα γενικής υγείας και ευεξίας, κάπου εδώ. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.